Και γεια σας παιδιά, είμαι η Κιβέλη και είστε στο κανάλι Μαδάρα στο Part 2 που θα σας δείξουμε την έκπληξη που σας είχαμε τάξει στο προηγούμενο βίντεο, αλλά δυστυχώς δεν έφτασε ο χρόνος, οπότε τώρα είμαστε στο Part 2. Ευχαριστούμε πολύ για την υποστήριξη στο προηγούμενο part. Το ακούσατε. We got Prime, yes, we got Prime. Λοιπόν, ήρθαμε να σας δείξουμε και τις εντυπώσεις. Η αλήθεια είναι πως δεν έχουμε δοκιμάσει το συγκεκριμένο Prime, οπότε θέλαμε να το δούμε και σε βίντεο. Επίσης θα δοκιμάσει μαζί μας και η φίλη μας η Μωσέ. Εγώ του βάζω 8. Εγώ του βάζω 6 στο 10. Παιδιά, εγώ του βάζω 1 στο 10.